Σήμερα ξεκινά ένα μακρύ ταξίδι στην Άπο Ανατολή και συγκεκριμένα στην Ιαπωνική μυθολογία. Μετά από δεκάδες μηνύματα και σχόλια, είμαστε έτοιμοι να βουτήξουμε στα βαθιά της νερά. Πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος στην Ιαπωνική μυθολογία, πώς εκφράζονταν οι άνθρωποι της εποχής μέσα από το στοιχείο του νερού, τι ομοιότητες και τι διαφορές μπορούμε μετά από το σημερινό βίντεο να παρατηρήσουμε σε σχέση με τη δική μας παράδοση. Τα ερωτήματα είναι πολλά, ο χρόνος είναι λίγος, οπότε πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι. Είμαι ο Κωνσταντίνος ή αλλιώς The Mythologist, είμαι αρχαιολόγος και θέλω να πιστεύω ο αγαπημένος σας αρχαιολόγος. Μπορεί να μην είμαι, εγώ όμως θέλω να το πιστεύω. Στο κανάλι αυτό ανεβάζω αγαπημένους μου μύθους αλλά και ιστορίες που πιστεύω ότι αξίζει να μοιραστώ μαζί σας με σκοπό να δημιουργηθεί στην ελληνική μεριά του YouTube μια γωνίτσα στην οποία θα υπάρχει και η μυθολογία. Κάτι σαν το μυθολογικό τμήμα μιας ψηφιακής βιβλιοθήκης. Αν πιστεύετε κι εσείς ότι είναι κάτι που αξίζει να δημιουργηθεί και αν θέλετε να μάθετε κι εσείς πράγματα για τη μυθολογία, μπορείτε τώρα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας το κόκκινο κουτάκι που θα βρείτε κάτω από το βίντεο και φυσικά το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις, ώστε να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα, αν σας αρέσει τόσο πολύ. Μπορείτε επίσης να πάτε στην περιγραφή του βίντεο που θα βρείτε τις πηγές που χρησιμοποιώ για το κάθε βίντεο που φτιάχνω, αλλά κυρίως θα βρείτε και τα link που θα σας πάνε στα social media και συγκεκριμένα στο Instagram, όπου μιλάμε συνήθως για τους μύθους που ανεβαίνουν εδώ στο κανάλι, για άλλα μυθολογικά και αρχαιολογικά θέματα που ανεβαίνουν στο Instagram ή που με ρωτάτε εσείς και πολλές φορές λέμε τελείως άσχετα πράγματα απλά για να περνάει η ώρα. Αν είναι κάτι το οποίο σας ενδιαφέρει και θέλετε να μπείτε και εσείς στην παρέα μας, μπορείτε να το κάνετε ακολουθώντας τον αντίστοιχο σύνδεσμο που θα βρείτε στην περιγραφή. Ξέρω ότι το ξέρετε, αλλά πρέπει να σας το επαναλάβω για ακόμα μια φορά. Εγώ είμαι αρχαιολόγος και συγκεκριμένα κλασικός αρχαιολόγος, που σημαίνει ότι ασχολούμαι με τον αρχαιοελληνικό ή τον κλασικό πολιτισμό, αν βάλουμε μέσα και το ρωμαϊκό και με την τέχνη του. Γιατί σας το λέω όμως αυτό και πάλι, εφόσον σας το είπα πριν από λίγο στην εισαγωγή αυτού και κάθε βίντεο που κάνω? Διότι τώρα κάνουμε μια ξένη μυθολογία και συγκεκριμένα μια μυθολογία με την οποία πριν κάνω τη σημερινή μου έρευνα δεν είχα καμία επαφή και είναι κάτι το οποίο πρέπει να σας ξεκαθαρίσω, ότι δεν έχω τις απαραίτητες γνώσεις για να φτάσω στο 90 ή και στο 80% των γνώσεων που απαιτούνται για να θεωρηθώ ειδικός πάνω στο συγκεκριμένο θέμα. Όμως είναι κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και εμένα και όπως είδα πολλούς από εσάς. Οπότε αυτά τα οποία θα σας πω είναι αποτελέσματα της έρευνας που έκανα τώρα και ελπίζω να είναι αρκετά ενδιαφέροντα, τουλάχιστον έτσι τα έκρινα εγώ, ώστε να τα μαζέψω και να σας τα παρουσιάσω. Θέλω λοιπόν την επίοικιά σας, όμως αρκετά με αυτά. Ο κόσμος της Ιαπωνικής μυθολογίας μας ανοίγεται και πρέπει να τον εξερευνήσουμε. Το ταξίδι θα είναι δύσκολο και μακροχρόνιο, όμως πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα μας ανταμείψει. Φυσικά, για να ξεκινήσουμε να μιλάμε για την Ιαπωνική κοσμογονία, η οποία θα μας απασχολήσει στο σημερινό βίντεο, θα πρέπει να πούμε κάποια εισαγωγικά, πολύ λίγα μη φοβάστε, πράγματα σχετικά με αυτήν την ξένη σε εμάς παράδοση της Άπο Ανατολής και συγκεκριμένα της Ιαπωνικής μυθολογίας και παράδοσης, ώστε να καταλάβουμε καλύτερα αυτά τα οποία θα πούμε στη συνέχεια και σε αυτό, αλλά και στα επόμενα αντίστοιχα βίντεο. Τι είναι όμως η Ιαπωνική μυθολογία? Όπως και στις περισσότερες περιπτώσεις ανά τον κόσμο, έτσι και εδώ έχουμε μία συλλογή ιστοριών, θρύλων, μύθων, παραμυθιών, ποιημάτων, τραγουδιών που συντέθηκαν από τους ανθρώπους που ζουν στην περιοχή του κόσμου που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε ως Ιαπωνικό αρχιπέλαγος. Όπως καταλαβαίνει κάποιος που διαβάζει η Ιαπωνική μυθολογία και ξέρει και λίγο από οικονομία, μπορεί να καταλάβει ότι αυτές οι ιστορίες γεννήθηκαν μέσα από την αγροτική ενασχόληση των ανθρώπων της περιοχής, η οποία είναι και η κύρια τους απασχόληση και φυσικά είναι έντονο και το στοιχείο του νερού και η σημασία της θάλασσας, διότι όπως σας είπα μιλάμε για ένα αρχιπέλαγος. Επίσης πρέπει να πούμε ότι οι συγκεκριμένες πεποιθήσεις, ιστορίες, θρύλοι, μύθοι, ποίηματα κτλ. Έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ από τα δύο κύρια θρησκευτικά ρεύματα της περιοχής, τον Βουδισμό και τον Σιντοϊσμό, όπως επίσης και μέσα από την αλληλεπίδραση με τις χώρες που βρίσκονται στην ευρύτερη γεωγραφική περιοχή της Ιαπωνίας. Και εμείς από πού παίρνουμε αυτές τις πληροφορίες? Ποιες είναι οι πηγές μας? Ναι, ακόμα και σε αυτό το βίντεο για την Ιαπωνική μυθολογία θα σας πω ποιες είναι οι αρχαίες πηγές για να είμαστε εξηγημένοι. Επίσης, είναι η ώρα που θα προφέρω λέξεις στα Ιαπωνικά, οπότε θέλω την υπομονή και την κατανόησή σας. Οι πηγές μας είναι η Κοχίκι και η Νίχον Σόκι. Η Κοχίκι είναι ένα σύνολο
παραδόσεων, μύθων και ιστοριών. Ένα σύνολο το οποίο μας δίνει πάρα πολύ ενδιαφέρουσες και χρήσιμες πληροφορίες για την Ιαπωνική μυθολογία, ενώ η Nihon Shoki είναι ένα περισσότερο ιστορικού ενδιαφέροντος έργο, διότι μας δίνει πληροφορίες μεταξύ άλλων και για πολύ ενδιαφέροντα ιστορικά γεγονότα. Είναι και οι δύο αυτές πηγές χρονικά. Όμως δεν θέλω να σας ζαλίσω με άλλα εισαγωγικά στοιχεία. Πάμε κατευθείαν στο zoom in, να δούμε πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος στην Ιαπωνική μυθολογία στο πρώτο μέρος. Διότι όπως καταλαβαίνετε είναι πάρα πολλά τα γεγονότα και δεν θα μπορούσαν να στριμωχτούν σε ένα βίντεο, γιατί έτσι θα έβγαινε 2ωρο. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε. Στην αρχή η γη ήταν μία άμορφη μάζα και έπρεπε να περάσουν 7 ολόκληρες γενιές θεών, όπου στην Ιαπωνική μυθολογία θεοί λέγονται κάμι, για να έρθει ένα ζευγάρι θεών το οποίο θα άλλαζε τα πάντα. Ο Ιζανάγκη no Mikoto και η Ιζανάμι no Mikoto, οι οποίοι θέλησαν να αναπαραχθούν και μέσα από αυτή τη διαδικασία να δημιουργήσουν τον γνωστό κόσμο και γενικότερα το σύμπαν. Με τη σύμφωνη απόφαση λοιπόν όλων των υπόλοιπων κάμι, όλων των υπόλοιπων θεών, δόθηκε στον Ιζανάγκη no Mikoto και στην Ιζανάμι no Mikoto ένα ουράνιο δόρυ με πολύτιμα πετράδια, ώστε να καταφέρουν να σταθεροποιήσουν την επιφάνεια της γης, η οποία μέχρι τότε έμοιαζε με μέδουσα. Όχι φυσικά την αρχαία ελληνική μυθική μέδουσα, αλλά το θαλάσσιο πλάσμα, έτσι σε μια προσπάθεια να περιγραφεί η ασταθής κατάσταση στην οποία βρισκόταν μέχρι τότε η επιφάνεια της γης. Έτσι έκαναν λοιπόν, στάθηκαν στη μέση της αιωρούμενης, ουράνιας και θεϊκής γέφυρας και βούτυξαν αυτό το δόρυ μέσα στο νερό, και όταν το σήκωσαν φυσικά άρχισαν να πέφτουν σταγόνες, από τις οποίες αυτές τις σταγόνες δημιουργήθηκαν τα πρώτα νησιά. Σε ένα από αυτά τα νησιά, ο Ιζανάγκη και η Ιζανάμι επέλεξαν να χτίσουν ένα παλάτι για να στεγάσουν τον ερωτά τους, ας πούμε, ή τέλος πάντων αυτό το οποίο είχαν σκοπό να κάνουν. Και σιγά σιγά, μέσα από τη συμβίωση, άρχισαν να παρατηρούν ότι τα σώματά τους είχαν κάποιες διαφορές μεταξύ τους. Για να μην σας τα πολυλογώ, κατάλαβαν ότι μπορούσαν να ζευγαρώσουν. Και έτσι σιγά σιγά θα περνούσαμε σε μια φάση αναπαραγωγής, μέσα από την οποία, σας λέω και πάλι, ότι θα προέκυπτε ο κόσμος σύμφωνα με την Ιαπωνική μυθολογία και παράδοση. Βέβαια, μέσα από αυτήν την πρώτη τους προσπάθεια να ενωθούν, προέκυψαν κάποια προβλήματα. Για την ακρίβεια, η Ιζανάμι γέννησε ένα πλάσμα χωρίς χέρια, ένα βδέλιγμα όπως λέει και το όνομά του, το οποίο θα σας πω αργότερα, αλλά και ένα ολόκληρο νησί. Προβληματίστηκαν, είναι η αλήθεια, και ζήτησαν τις συμβουλές των μεγαλύτερων και σοφότερων θεών για το τι είχε πάει στραβά με αυτή την περίπτωση. Τι τους είπαν? Τους είπαν ότι είχε γίνει ένα πολύ μεγάλο λάθος κατά τη διάρκεια του γάμου και της ένωσης των δύο αυτών θεών. Ποιο ήταν το μεγάλο λάθος? Ότι η Ιζανάμι έκανε το λάθος και είχε το θράσος να μιλήσει πρώτη πριν από τον άντρα. Οπότε η Ιζανάμι, σαν άλλη Ελένη Βλαχάκη, έσκυψε το κεφάλι και είπε «ναι άντρα», και ο Ιζανάγκη, σαν Κωνσταντίνος Κατακουζινός, νόμιζε ότι είχε το πάνω χέρι, οπότε επανέλαβαν τη διαδικασία και αυτή τη φορά όλα πήγαν καλά. Μετά από αυτήν την πλέον επιτυχημένη ένωση, δημιουργήθηκαν τα 8 γνώριμα και γνωστά νησιά της Ιαπωνίας και φυσικά πολλές άλλες θεότητες. Τώρα ας ασχοληθούμε λίγο σύντομα με το πλάσμα που προέκυψε μετά από αυτήν την πρώτη αποτυχημένη προσπάθεια των δύο θεών να ενωθούν. Όπως σας είπα και πριν, το πλάσμα αυτό γεννήθηκε χωρίς χέρια και χωρίς πόδια, λεγόταν Χιρούκο, και αν τα ιαπωνικά μου είναι σωστά, αυτό όντως μεταφράζεται σε κάτι σαν παιδί βδέλιγμα. Οι γονείς του φυσικά δεν το ήθελαν και αποφάσισαν να το ξεφορτωθούν με έναν τρόπο που είμαι σίγουρος ότι κάτι θα σας θυμίσει. Το πήραν λοιπόν και το έβαλαν σε μία σκάφη φτιαγμένη από καλάμια και το παράτησαν σε ένα ποταμό ώστε να το πάρει στη ροή του και να το εξαφανίσει. Ναι, κάτι μας θυμίζει αυτό. Α, ναι, την ελληνική μυθολογία. Ο Ακρίσιος, όταν έμαθε ότι η Δανάη γέννησε τον Περσέα, γνωρίζοντας ότι ο Περσέας θα του πάρει κάποια στιγμή τον θρόνο σαν εγγονός του, αποφάσισε να τους πάρει και τους δύο, επειδή δεν μπορούσε να τους σκοτώσει, να τους βάλει σε μια σκάφη και να τους αφήσει στο ποτάμι, στη θάλασσα, να τους πάρει μακριά. Ναι, αλλά και κάπου αλλού δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό, πέρα από την ελληνική μυθολογία και την ιαπωνική μυθολογία. Α, ναι.
στην Παλαιά Διαθήκη. Η μητέρα του Μωυσή, γνωρίζοντας την εντολή του Φαραώ να σκοτώνονται τα αρσενικά νεογέννητα παιδιά, τον πήρε και τον έβαλε σε μια αντίστοιχη λάρνακα ή σκάφη ή οτιδήποτε φτιαγμένη από υλικά εκεί του ποταμού, ώστε να τον πάρει το ποτάμι και να σωθεί. Περίεργα πράγματα, εν πάση περιπτώσει, εμάς το σημερινό μας θέμα είναι η ιαπωνική κοσμογονία και μυθολογία. Τι απέγινε ο Χιρούκο? Έζησε? Πέθανε? Τον πήρε το ποτάμι? Τον ξέβρασε κάπου? Ο Χιρούκο επιβίωσε και μάλλον λόγω της θεϊκής του φύσης έβγαλε και χέρια, έβγαλε και πόδια, δυνάμωσε και σύμφωνα με μερικές εκδοχές έγινε ο θεός του ψαρέματος στην ιαπωνική μυθολογία αλλά και της τύχης. Και μπράβο του κιόλας που τα κατάφερε. Επιστρέφοντας τώρα στην ιστορία του Ιζανάγκη και της Ιζανάμι, πρέπει να σας πω ότι το τελευταίο παιδί το οποίο γέννησε η Ιζανάμι ήταν ο Κάμι, δηλαδή η θεότητα της φωτιάς. Όμως έκαιγε ήδη από τη γέννησή του με αποτέλεσμα να κάψει τη μητέρα του κατά τη διάρκεια της γέννας. Και έτσι η Ιζανάμι πέθανε και πήγε στον κάτω κόσμο. Ενώ ο Ιζανάγκη οργίστηκε τόσο πολύ με τον Κάμι της φωτιάς που ακόμα κι αν ήταν νεογέννητος, τον σκότωσε με τα ίδια του τα χέρια και τον έστειλε κι αυτόν να κάνει παρέα στη μάνα του. Όμως ο Ιζανάγκη δεν μπορούσε να δεχθεί αυτήν την απώλεια της αγαπημένης του Ιζανάμι. Άλλωστε είχαν τόσα πολλά ακόμα να κάνουν μαζί και γι' αυτό αποφάσισε να πάει να τη βρει στον κάτω κόσμο. Όμως οι περιπέτειες του Ιζανάγκη στον κάτω κόσμο θα μας απασχολήσουν στο δεύτερο μέρος. Πριν σας αφήσω να σας πω ότι από αυτό το πρώτο μέρος προκύπτει μέσα σε όλα και η μεγάλη και ιδιαίτερη και πολύ σημαντική σχέση του ιαπωνικού λαού με το στοιχείο του νερού, καθώς μέσα από αυτό ζούσαν πραγματικά οι άνθρωποι μέσα από το εμπόριο και την αγροτική τους δραστηριότητα και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα από το νερό το οποίο ήταν το ίδιο αυτό ακριβώς στοιχείο το οποίο οδήγησε στη δημιουργία όλης της ζωής στην ιαπωνική μυθολογία. Από αυτό το ουράνιο δόρυ έπεσαν σταγόνες, το οποίο είχαν βυθίσει οι δύο θεότητες και κυριολεκτικά μέσα από το νερό, μέσα από αυτές τις σταγόνες δημιουργήθηκαν τα πρώτα νησιά και όλα μετά πήραν το δρόμο τους. Πείτε μου τη γνώμη σας λοιπόν κάτω στα σχόλια. Πείτε μου πώς σας φάνηκε αυτή η πρώτη απόπειρα να εξερευνήσουμε αυτόν τον γενικά άγνωστο κόσμο της ιαπωνικής μυθολογίας και μέχρι το επόμενό μας ταξίδι στην αρχαία ελληνική ή και παγκόσμια μυθολογία ή και αρχαιολογία, εύχομαι σε όλους και σε όλες να είστε καλά.